show a new life in them, and the pans really showing up should help them in doing so, as it's Ωραία, πήρε νόκο Ράζορκ. Εύκολο pick. just locked in here. Maybe we know Orianna, yeah. Wait, είναι η όρη open, είναι η όρη open ρε. Bro, άφησαν Orianna open και πήραν Azir. Thank you very much. Πώς το έκαναν αυτό, κάτσε, αυτό είναι λίγο τρελό, Αυτό είναι λίγο int. Δεν θες να ξαματιάσουμε το Razork. Είναι όντως λίγο crazy ότι τώρα έδωσαν knock Orianna τόσο free και πήρανε Nami. Σας παρακαλώ, το draft είναι ήδη καλό. Το draft είναι ήδη insane. Για να πάρουν Nami που φαρμάρεται. Όνομα ξέρεις από το Razork για το ξεμάτιασμα. Razork. Ωραία, μπορείς να πάρεις, δεν φέρει κανένα range για τη Yunara. Αλλά ο Lospa του αρέσει να παίζει μιλή, ο Lospa είναι σε λάθος μέτα. Βλάδι είναι τόσο λάσπη που τον έχει τρελάνει. Δεν ξέρω τι γίνεται με τον Βλάδι. Βλάδι! Τι παίζει φίλε μου. Για μίλ πανούλης, πολλά ζητάς. Τσάρβαν τον Πανάμ την Νίκο. Μην πάρει Άλιστα εδώ. Νόμου θες να παίξεις Λούλου έτσι κι αλλιώς. Να παίξουμε μια Λούλου στο bot lane. Να γίνουμε. Ο ισχύο Πανούλαρος πρέπει να πάρει blind. Τι θα του δώσουνε, Κασάντε. I've clearly missed something, but the crowd is extremely enthusiastic about this. Chin Chao. 25th anniversary of Flubber, something. Τι γίνεται, ωραία, Λούλου Κασάντε. Τι γίνεται με το Ζακ. Όχι Jack's blind, μην είστε τρελοί, δεν μπορεί να πάρει Jack's blind. Πρέπει να πάρει blind double top. Ακόμα και ο Renekton είναι ρίσκει Sion. Παιδιά, ό,τι και να πάρει εδώ μπορεί να φάει counter. Ο Nak έχει μεγάλο pool. Θέλει Κασάντε, Sion, Aurora. Εκτός αν θέλει να παίξει Αμπέσα σε counter matchup, το οποίο είναι ρίσκι. Λες εσύ, κανείς δεν σε το κραβάζει γι' αυτό. Δείξε λίγο Ζακ. Ο άλλος τι μπορούσε να πάρει. Μπορούσε να πάρει Nar, μπορούσε να πάρει Rek'Sai, μπορούσε να πάρει τέτοια πράγματα. Αλλά φοβάμαι ότι ο Νάκο μπορεί να κάνει. Παιδιά, όσο ο Πανέλος κρατάει τη διαφορά κάτω από τα 1000 gold, είναι καλό. Σας είπα, σήμερα είναι η μέρα που οι άλλοι πρέπει να αποπάρουν. Οι άλλοι. Λέω Blue έχει counter pick, δεν έχει το blue και το red, δεν έχει σημασία από το πώς πικάρεις πια. Διαλέγεις side και μετά διαλέγεις ποιο pick θες. Βάλτε πόντους, παιδιά, βάλτε πόντους. Καταλαβαίνω πως είστε Έλληνες και πιστεύετε ότι η Ελλάδα όντως δεν πεθαίνει. Αλλά το θέμα είναι πως αν πεθάνει σήμερα, έχουμε τους υπόλοιπους που δεν θέλουμε. Πάμε. Τώρα είδα πάλι το chat από το YouTube, το είχα ξεχάσει. Είχε σβήσει στο μυαλό μου, δεν ξέρω τι έχω χάσει. Δεν βλέπω και timestamps πότε μπήκαν τα chat. Fuck. Όλοι όσοι βάλατε Vitality, είστε πέρα πάνω από μετά. Μην ανησυχείτε. Πάμε ρε παιδιά, πάμε ρε παιδιά. Αν και δεν είσαι Vitality, κάνω sub. Αν δεν κάνεις 5 τουλάχιστον irrelevant. 15, άκυρο. Θέλω να κερδίσουν οι Έλληνες ρε φίλε. 1000 ευρώ να μου έδινες. Μαλακίες λέω, θα τα έπαιρνα. Αλλά κατάλαβες. Αν κερδίσεις Fnatic, κάνω αύριο 20 ευρώ donate. Done. Done. Ρε, ο Βλάντι παίζει pick του. Ο Razork παίζει εύκολο pick.
Το bot έχει πάρει καλό combo. Έλα ρε φίλε. Θέλω απλά να μου δείξουν ότι είναι μια ομάδα που δεν θα χάσει το early game. Παίζουν versus core Kinami που είναι busted. Αυτό είναι top gap. Κλείστε το game εδώ. Να δούμε αν χάσει η Fnatic μπορεί να πάρουν counter pick για τον Πανούλη. This composition, Lulu helps that Nocturne stay in the fight. You've also got Yunara that has a front line that she can play around, and the Orianna, the shielding, the utility that she provides. Κοίτα, το πρόβλημα με τη Fnatic είναι αυτό το πρώτο scuttle. Έχουμε δει αυτό το πρώτο scuttle μερικές φορές να γίνεται χαμός. Ελπίδες έχει, το θέμα είναι ότι δεν είναι πολλές. Δηλαδή, αν με ρωτούσες, θα έλεγα ότι είμαστε σε ένα σημείο του 70-30, 75-25 με το πώς έχουμε πάει τα τελευταία games. Σκεφτείτε ότι η Vitality στόμπαρε την Koi μέχρι να γίνει εκείνο το περίεργο, το chrono break που τους χάλασε όλο το game. Well, but if Brasser goes too deep, then it's not Lost's fault, no? No, it's always the support's fault. Yeah, it's always the support's fault, bro. Oh, yeah. You're an actually, you're right about that. Εδώ ο Ράζο, πώς τι κάνει πρώτα blue και μετά κάνει chrome. Α, όχι, τι λέω φίλε. Τώρα κάνεις πρώτα blue και μετά chrome. Ισχύει αυτό, σε αυτό το μετά έτσι το πας. Ναι, αφού θες να βγει πιο μετά. Δεν σε ενδιαφέρει να βγει πιο νωρίς. Το ακούω. Παιδιά, δεν χάσαμε το game στο πρώτο scuttle. Ήδη είμαι χαρούμενος. This is a very chill matchup for Sion in the early levels, where Sion usually is able to just start W and sometimes even get the push. Χάνουμε CS, μωρέ. Τώρα θα μείνει 10 CS σχεδόν πίσω Πανούλης. Πρέπει να κάνει recall. Έχουμε κανένα καλό Sion παίκτη να μας πει πώς πάει το matchup. Δεν νομίζω να είναι κανείς εδώ. Έχει smite το άλλος, ρε. Δεν μας... Oh my god. Oh my god, μας σμέρφαρε. Oh my god, μας σμέρφαρε. First blood με 10 CS lead. Ήταν too much αυτό, ήταν too much. Τώρα το matchup δεν ξέρω πώς παίζεται. Ο άλλος πήρε άσπρες μπότες και καλ. Stuck around too long, he was too low under tower, Knock-Knocko stunned, hit him with the rock, jumped on his head, and he died. Ο Ράζορ κλείνει στο power farm arc του. Είπαμε ότι η διαφορά δεν πρέπει να ξεφύγει, αλλά με το πώς ξεκίνησε μπορεί να ξεφύγει. Τον είχε low και νομίζω του έκοψε το recall με το Q, θα ήθελα να δω ένα replay. Κάτσε, ο Ράζορ και εδώ παίζει video game, έτσι, παίζει video game. Έχει smite, δικό του είναι αυτό αν κάτσει και δεν φοβηθεί. Σε παρακαλώ, παίξτε το. Φάτονα, φάτονα! Είμαι λίγο hype. Φοβάται ότι δεν βλέπει την Άμι, αλλά εντάξει, επειδή εγώ βλέπω την Άμι, ναι. In hindsight όλα γίνονται. Τον έχει, ο Νοκ το κερδίζει αυτό. Ο Νοκ μπορεί να το τζάρει ή το double hit τον Νοκ από το Zin και χάνει πάρα πολύ damage. Oh my god, έχει 6. Μας πετάει πίσω, μας έχει βαρέσει με τις πέτρες. Μας ρίχνει σπίτια στο κεφάλι, μπρο, θα μας πάρει κι άλλο solo kill, όχι. Λάζει τον Πανούλη. Όλο video game παίζουν, αυτό είναι άλλο video game. Σαν της Lana Del Rey. Ρε φίλε, θέλουμε counter pick τελικά. Θέλουμε counter pick. Really making fun of his opposition, but there's a reason why that man does have 8 solo kills. Yeah, I like the early Swifties too, just to stay on top of and make sure that he can't ever hit you with 700 είναι πολλά για τώρα, είναι πάρα πολλά. Because all your damage early game is just going to be these hyper procs and
Ναι, εννοείται ότι είπαμε ο Nak Nako σήμερα είναι αυτός που έχει τη μεγαλύτερη διαφορά στο lane του. Αλλά όχι επειδή ο Πανόλης είναι κακός, επειδή ο Nak Nako είναι πολύ καλός. This is the game where they get one. Perhaps. I mean, small steps, baby steps. Razork is very close to level 6. He did just get his Raptor stolen, but he will get it on the Krugs. Ulti used by Emperor's top lane to get back to lane. Ο Nak Nako είναι κανονικά Κινέζος. Μισός Κινέζος. Ρε, εδώ το Sion ήταν καλό pick, δεν. Τι θα έπαιρνες, Sion θα έπαιρνες. Κασάντε είπαμε, θα έπαιρνες κανένα καλό top lane flex με το jungle, μπορούσες να πάρεις λέγχες no Koreana από το πήρες. Αλλά έχουμε δει ότι οι NAR δεν βγάζουν value στα team fights. Έχουμε δει πολλούς NAR να μην μπορούν να παίξουν fight. Τώρα το χρειαζόμαστε αυτό. Είναι αναγκαστικό να μην μπορεί να παίξει team fights. Όλη η διαφορά είναι στο top. Σκερόμπλε, ό,τι και να έπαιρνε θα τρώγει counter. Δεν παίζει με το plane που δεν έχει picks. Θα τον έκανε counter, έπρεπε να παίξει κάτι για να βγει even. In matchups that we expected to go his way, they were not going that way. Shut up, Betty. Nar's fighting again. In the wall. Το παίζει ωραία ο άτιμος. Το παίζει ωραία ο άτιμος ο Νάκο. Βάζει όντως την πίεση και τώρα ο Πανόλης είναι στα 15 CS πίσω, ας πούμε, περίπου. Το jungle έχει βγει λίγο μπροστά στα camps ο Λίντσας και δεν έχω παρατηρήσει πώς. Φαντάζομαι ότι είχε να κάνει κάτι με το Scuttle, στο mid of Vladi παίζει το κόμμα με το Rihanna. Έχει πάρει ένα πλεονέκτημα, βλέπουμε ότι όλο αυτό το wave είναι το πλεονέκτημα που έχει στο matchup. Αλλά είναι και το πιο δυνατό pick. Δηλαδή το Rihanna μαζί με το Ryze, το Ryze εμένα μου αρέσει παραπάνω, αλλά και το Rihanna στα σωστά χέρια είναι θαυματουργό. Να είναι blind, δεν θα απαντούσαν, θα παίζει γεια σου ο άλλος, ρε. Θα παίζει ο Nak Nako, θα παίζει γεια σου, θα σε τέντωνε. Θα πώς παίζουν οι game. Ρε, έχεις Nami, Azir, Zinzana, σε σετάρει. Καλό, αλλά το κάνει, το παιδιά έκανε perfect flash ο άλλος με την Nami. Θα πεθάνει, δώσ' το στον upset, καλό. 2 flash για 1, έκανε perfect flash η Nami, γιατί έφυγε ακριβώς τον damage του Nock και δεν ακολούθησε ο Nock πίσω, αλλά παίρνει kilo upset και επιτέλους ο Razork κάνει το πρώτο gank. Πάλι. Oh my, wait. Πλάκα κάνεις. Αποκλείεται, είναι ο πρώτος τους δράκος. Είναι ο πρώτος δράκος της Fnatic φέτος. Ανατρίχιασα. Αυτό είναι κυριολεκτικά το 14ο τους game. Έχουν παίξει 14 games. Έχουν κερδίσει 5. Oh my god, όχι. Καλός spell τον Nak Nako, πήγε λίγο Ουσμπεκιστάν με επίσκεψη, αλλά μετά μπαίνει μέσα, παίρνει kill και ο Πανόλης δεν μπορεί να βοηθήσει, πρέπει να φύγει από το top. Δεν μπορεί να κουμπάει top. Παιδιά, παίζουμε και στο πιο heavy Drake μέτα που έχουμε δει εδώ και καιρό. Νάκο 1400 χωρίς το καρισμένο κάλο, ο Πανόλης έχει πάρει και αυτός κάλο, θα το αργήσει λίγο. Ήταν ο πρώτος first Drake τους, σίγουρα. Ο πρώτος first Drake. Ο πρώτος Drake, να έχω το περίεργο. Πρέπει να το τσεκάρω αυτό λίγο. Γιατί σκέφτομαι ότι αποκλείται. Όπα, Βλάντι. Ωραία, παιδιά, ήταν ο πρώτος δράκος. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τους coaches, του chat για την ανάλυση. Ο πρώτος, είχαν χάσει τον πρώτο δράκο σε κάθε game που είχαν παίξει. Ευχαριστούμε, chat. Δεν βγαίνει καλά, ποτέ δεν ξέρεις, Fnatic είναι αυτή. Αλλά τώρα εδώ λέμε ότι και για πρώτος δράκος πάλι respect τους δίνω. Κάτι ήταν κι αυτό. Ισχύει, ο Humanoid είναι 200 gold πάνω σε αυτό το matchup, το οποίο είναι παράνομο. Ειδικά αν παίζεις κόμ με το Rihanna.
Εντάξει, τα fight περιμένεις. Ο Upset είναι στο 1-0. 300 gold μπροστά. Τελείωσε το quest. Ισχύει, παιδιά, ο Νάκ-Νάκο τελείωσε το quest του στο 10 κάτι. Λίγο early. Or alternatively, one-shot knock-knocko, get a lot of money. Also could be a game plan. Sitting on a bounty of what, 250 G right now? Okay. He will unlikely be able to kill Emperos again. But βγάλαμε armor, ρε φίλε, κάτι γι' αυτό. Ο Νόκ μου γιατί είναι εκεί. Ο Νόκ μου μπορεί να έρθει bot και να κάνει ulti στο bot lane, please. Θέλει ulti στο top, παιδιά. Ο Νόκ κάνει παρανόια στο top. Το θέλουμε αυτό. Δεν έχει ulti ο Sion. Αν είχε ulti ο Sion, μπορεί να σκότωναν, αλλά εδώ η Nami δεν έχει flash. that's disrespectful, man. That's disrespectful. Sorry, I mean you're right, but το θέμα είναι να πιάσει την Nami, γιατί τώρα η Nami μέχρι να ξαναπάει ο Razor Bot θα έχει flash. Ρε, ο Πανόλης παίζει Sion, άστον στη μοίρα του τώρα. Δεν βοηθάς αυτό το lane. Δεν μπορείς να βοηθήσεις αυτό το lane. Κοίτα, αν θέλουνε, το μόνο παράθυρο είναι τώρα, όπου ο Νάκ-Νάκο προκάρει Μέγαναρ, χάνει το Μέγαναρ σε λίγο και ο Sion έχει ulti. Είναι το μόνο παράθυρο που έχουν για να σκοτώσουν. Αν δεν το κάνουν τώρα, δεν θα σκοτώσουν. Οκ. Αλλά ο Ζιν Ζάο είναι 20 CS up. Είναι ένα level πάνω. Ακόμα και ο Λίντσας έχει επωφεληθεί full από το counter jungle. Δεν σκοτώνουν τώρα, αλλά δεν υπάρχει kill. Η πίεση στο top θα συνεχιστεί για αρκετή ώρα. Ο Πανόλης κλείνει το quest ευτυχώς. Και το jungle κλείνει το quest. Αλλά τώρα η Nami έχει flash. Οπότε αν θες να πας στην Nami, παίζεις πάλι με το double flash raid. Τουλάχιστον βλέπουμε ότι ο Upset και ο Lospa έχουν παίξει επιθετικά. Κάτι που είχαμε να δούμε αρκετό καιρό από αυτούς τους δύο. Να πιέζουν, να έχουν πράιο. Μπορείς να πάρεις και το δεύτερο δράκο. Να ακόμα στρολάρεις, φίλε. Πόσες φορές θα το κάνεις αυτό. Ωραίο το tower. Big tower. Μια χαρά είναι ο Upset. Versus Score και Nami παίζει. Και έχει Cal. Και έχει Lulu. Yeah, if Drake stacking beats a 2.2k gold lead Gnar, I mean, then either there's something wrong with Gnar, or there's something wrong with top lane. Πήγε λάθος, έφαγε dive στο level 3, ρε. Or there's just something wrong. Level 4, πόσο ήταν. Oh my god, το Humanoid μπαίνει πάρα πολύ deep. Καλό το Polymorph. Κάνουν engage με τον Oakwave Orianna. Αλλά μετά ο άλλος βρίσκει τείχο πάνω σε 4, φίλε, είναι δυνατόν. Και κυνηγάνε τον Βλάντι, αυτός φλασάρει μακριά, ο Upset κάνει το δικό του dash, ο Κάρζι φλασάρει πάνω σε 2. Αλλά μήπως ο Κάρζι το παράκανε. Πρέπει να πάρουν το kill, το παράτε ρε! Ο Upset πετάει το W, θα το πάρει το kill, ο Πανούλης κρατάει 2 εκεί πέρα, ο Βλάντι λέει έχω την μπάλα μου, πάρ' την μπάλα μου! Και του δίνει την μπάλα του για να πάρουν κι άλλο kill πάνω στο Λίντσας. Κυνηγήστε το ψάρι, έχει flash, δεν νομίζω να πεθαίνει. Αν και ο Βλάντι εδώ πέρα τζουκάρει. Q, πού το W, πού το W! Κι άλλο kill για τον Βλάντι, big! Big! Ο άλλος στο top. Κάμεραμαν, μη πας στο top, δεν θέλω. Παραλίγο τραγωδία. Παραλίγο να τραγουδήσουμε τραγούδια για το τέλος του κόσμου. Αλλά ευτυχώς βρίσκουν τα kills. Ευτυχώς βρίσκουν το fight και τώρα μπορούν να παίξουν λίγο πιο αργά με τα gold που πήρανε. Παιδιά, ο Αζίρ πέτυχε 4. Ναι, ήταν χωρίς να κνάκω, πάλι δείτε εδώ τι ulti έπαιξε ρε. Αποκλειπρό έπαιξε ουλτάρα. Με τις τελευταίες του ανάσες και έκανε 5 man ulti. Καλά ο Κάρτζι, να είναι καλά, μεγάλος thrower. Ο Πανούλης εδώ φλασάρει, παρότι είναι 2.500 πίσω, παίζει Sion. Οπότε ευτυχώς ο Sion μπορεί να παίξει το fight. I was feeling heroic play, but like... Yeah, That's a good summary. Nah, brother. But at least he's honest. Yeah. It's still a big gold lead for Vitality. What were we I was saying feeling heroic play. about the top lane lead maybe not mattering, Drake? Yeah. We Well, might be there. Vitality are Okay, about to get Vitality there. back. Εντάξει, τώρα ο Νάρ κατέβηκε κάτω, ο Σάιον που σάρει το. Ο Σάιον χωρίς τυπή όλο αυτό. Stuck in a long lane with
Where is Knock-Knocko? He is mid lane. Okay, he's going back to top lane. He said, Παιδιά, ο Πανούλης μπορεί να πάρει plate, αλλά είναι στο 16, οπότε το plate δεν είναι gold. Πάνε για knock wave. What? Πώς το φελάραμε? Also, Dracos, you said Imperial's held his own. Knock-Knocko's gotten 2 plates on the tier, or it's gotten 3 plates on the tier. No, in the fight. Δεν ξέρω πώς. Επειδή έφυγε ο Αζίρ πιο μακριά. Θα ήθελα να το ξαναδώ. Γιατί πίστευα ότι πετυχαίνει. Yeah, okay, guys, I know we can't conveniently ignore the fact that Vladdy did just completely whiff his ultimate there. It's fine. Το έκανε σομπρέρο. Τι έγινε? Yeah, and we kind of rolled him out for that, just to be clear. Yeah, that was bad. Upset. Πρέπει να κουβαλήσεις. Πρέπει να κουβαλήσεις μπέι. Ο Νάρα πρέπει να έχει cleaver στη βάση, ναι. Έχει 2 items. Και του δίνουν το Herald. Παιδιά, μην πάει κανένα... Πώς λέγεται το split push. Hull breaker. Μην πάει κανένα Hull breaker εδώ και μετά απλά πάει στο side και αρχίζει και βαράει ασταμάτητα. Τα 2 items είναι πάρα πολύ huge, γιατί ακόμα και το armor που έχει ο Sion, με το W του Knock-Knocko και το πόσο γρήγορα βαράει σε Mininar, μπορεί να βγάλει τρελό value, αλλά η Orianna σου έχει καλό gold, η Yunara σου είναι πάρα πολύ δυνατή και παίρνει κι άλλο gold. Πρέπει να τον φορσάρουν σε fights, γιατί τώρα που έχει το Herald, αν γίνει fight και ο Πανόλης φύγει, ο άλλος θα πάρει το base. Knock-Knocko has made his way through 1 tower, so he's decided he's going to work on the second. 3 plates have been secured in that top lane. But Nocturne and Orianna... Το παίζουνε, να το! Πέτυχε 2. Ο Ραζόρκος μπαίνει μέσα, η Λούλου κάνει ult, έχει πιάσει τον double knock, μπορεί να φάνε τον έναν και μετά πέφτει κάτω. Ο Ζιντζάο όχι, είναι ακόμα όρθιος. Και ο Humanoid κάνει μια τρομερή ουλτάρα, ρε φίλε, τους πετάει στον τοίχο, κάνει damage. Πώς αποτυγχάνουμε σε αυτό το play, πού είναι το damage μας? Χωρίς τον Κόρκι. Ο Humanoid παίζει ευθεία. Ρε καλό ήταν, έπιασες εκεί 2 άτομα, αλλά δεν υπήρχε damage, δεν κάνεις damage. Μπαίνεις, τους μαζεύεις. Ο Νόκλ υποθυμάει ακόμα και με τα cooldowns που έδωσε εκεί η Λούλου. Και μετά ο Upset είναι στο front line. Είναι μπροστά σε όλους γιατί θέλει να κάνει damage. Και δεν μπορεί να κάνει damage. Knock-Knocko, αν πεθάνεις, please. 650 gold. Πανούλης, αυτός ήταν τείχος. Εντάξει, είναι dead, right. Ποιος θα το πάρει? Ο Βλάντι να το πάρει. Τι λες, δεν ξεφεύγει, bro. Ο Βλάντι. Ο Βλάντι! 600 gold στον Βλάντι. Τα θέλαμε αυτά. Το knock Orianna θες να φτάσεις σε σημείο όπου αφήνει τον Κόρκι πολύ low HP μόλις τελειώσει το combo. Γιατί εκεί μπήκε μέσα η Λούλου, μπήκε μέσα η Yunara, έδωσαν τα πάντα. Αλλά ο Ζιν Ζάο έκανε ulti, τους έδιωξε. Γιατί τους πέταξε μακριά, δεν μπορούσαν να κάνουν damage στον Ζιν. Και μέχρι να προσπαθήσουν να παίξουν γύρω από το Ζιν, μπήκε μέσα ο Humanoid. Πάουζα. Τον Humanoid φοβάμαι, παίζει πάρα πολύ επιθετικά, αλλά για αυτή τη φορά ο Βλάντι έχει gold. Είναι πίσω στα CS, είναι 30 CS πίσω, αλλά έχει gold. Ο Λίντσας πάει με Titanic που μου αρέσει. Δεν μπορεί να χάπια ο Νάκο. The Knackos. The Knackos, παιδιά, το έχει παίξει πολύ καλά. Αλλά δεν θέλω σήμερα, δηλαδή θέλω να είναι καλός, αλλά όχι σήμερα. Σήμερα μπορεί να μην είναι καλός. Ο Πανόλης πήγε να ψαρέψει ένα Q, κυριολεκτικά, γιατί είναι άμειο αντίπαλος, αλλά τον σέβεται. Σέβεται το μπουσάκι. Knock-Knocko πάει όντως G2, όχι ρε, αλλά θα ήταν μια πολύ καλή αλλαγή. Αν και ο Broken Blade χθες έπαιξε για τη μαμά πατρίδα.
Want to try to make a play happen on mid with the Nocturne Orianna. Again, a lot of squishy members, but Linsis makes it so difficult for them to guarantee the play. Pressing guard. Also, Linsis in his own right, 1.6k gold. Το θέμα είναι ο Broken Blade να κάνει σταθερό perform, όχι μία φορά στα 5 χρόνια. You get me? Still likely can turn that on his own. That's going to be the Drake for free for Vitality. Knock picking up the red. Difficult Sam, να δούμε πόσο είναι base είναι. Μόνο safe pick. Ντόρο τρολάρεις! Ο Νακ ήταν ό,τι πει γεια σου και γιώνε. Τι εννοείς mechanical picks? Έχει τα καλύτερα mechanics στο LEC. Είναι γεια σου γιώνε ό,τι πει rank 1. Bro, what? You can just see the sheer pressure that Vitality is putting out onto the Rift right now. Top lane pushed in, bot lane pushed in. Nagnako is still hovering around. Something you have to be very careful of as Nagnako, that you don't get collapsed on just because of how quickly it is for Fnatic to do so. Vitality now grouping up in mid, playing this 4-1 setup. Παιδιά, δεν είναι κάτι το λέω εγώ, okay. Αν το έλεγα εγώ μόνο, άντε να με έλεγα delusional. Οι παίκτες του LEC, οι ίδιοι λένε ότι ο Nagnako είναι ο καλύτερος. Δεν είναι ότι το λέω εγώ και το έβγαλα από το μυαλό μου. Fuck, παιδιά, τους έχουν κάνει. Τι seeds είναι αυτό, τους πήραν τα πάντα. Τους παίρνουν mid, τους παίρνουν bot. Δεν υπάρχει απάντηση, παίζουμε ενώ Κοριάνα, αλλά το ενώ Κοριάνα δεν μπορεί να σκοτώσει. Παρότι έχουν items τώρα, πρέπει να βρουν το target. Πρέπει να βρουν Azir, Corki και να φάνε one shot. I like that Vitality just aren't relying on objectives to push the game forward. They know that they're stronger. They just walk up towards the towers and they say, Fnatic, what are you going to do about it? And the answer is nothing. Fnatic don't feel confident enough to force and engage. Vitality keeping them spread out, keeping their tank on the bot side of the map as well, makes it harder for that Sion to create that space that we were talking about, that front line to approach your enemies. And αλλά βλέπουμε ότι η Yunara δεν έχει βγάλει bot η Yunara, οπότε γι' αυτό μπορεί να αργήσει λίγο το Infinity, αλλά πρέπει να βγάλει Infinity πριν το επόμενο fight. Πρέπει να έχει Infinity. Εντάξει, η διαφορά είναι topside. Η διαφορά είναι στους ρόλους όπου αν θες κάπου να είναι διαφορά, είναι εκεί. Το bot side μαζί με το mid είναι ok. Το Knock έχει 2 items, οπότε πια ο ρόλος του είναι να φέρνει την μπάλα. Άρα αν φέρει καλά την μπάλα, ο ρόλος του ολοκληρώθηκε και να πατήσει ένα stride breaker. Και ο Sion ο ρόλος του είναι να ταγκάρει, να βάλει το σώμα του μπροστά και να γίνει αυτό το τεράστιο tank, να ρουφήξει όσο παραπάνω damage γίνεται. Παίζεται το game. Παρότι υπάρχει μια μεγάλη διαφορά, παίζεται το game. Δύσκολο όμως, δύσκολο σίγουρα. Η Fnatic είναι 5.000 πίσω. Εδώ ο Nagnako εντάξει θέλει Mininar. Για αυτό το matchup θέλει στο Mininar. Κάνεις πολύ παραπάνω damage στο Sion. Τώρα είναι counter jungle, ο Azir είναι top. Αν παίξουν με no-cult, ο Azir δεν μπορεί να κάνει teleport. Θα μπορούσαν να μπιουζάρουν εδώ πέρα κάποιο μικρό παραθυράκι. Αλλά δεν βλέπω να παίζουν μαζί. Ο Vladi πάει top να σταματήσει το push. Corki's powerful as well. This is something they can rush down really quickly. They're not risking it. And Karsi going for the rapid fire as well, really playing into their long-range kind of poking style that they've been. Το Thornmail δεν είναι άπειρα καλό με στο Sion με 4 hit champions. Ναι, θα ήταν πολύ τιμίο item εδώ. Nocturne Orianna combo, it's really hard for Razork to justify pulling the trigger. Τι άλλο μπορεί να βγάλει? If he goes in and he doesn't get both. Εντάξει, armor θέλει mostly τώρα. They just don't have enough damage if not both carries are hit by the combo. Και Frozen Heart, και Frozen Heart είναι πάρα πολύ καλό. Γιατί έχεις το HP από το passive σου, οπότε μπορείς να πας ένα καθαρά armor item. Που δεν δίνει καθόλου HP και είσαι ok με αυτό. Καθυστερεί το game, το οποίο συμφέρει τη Fnatic, γιατί πάντα η ομάδα πριν πίσω θέλει τα spike της. Αν και τα έχουν τώρα, εντάξει, το μόνο spike που λείπει είναι το καπέλο. Το game δεν γίνεται πιο εύκολο από εδώ και πέρα. Το απέφυγε καλά. Και μετά μπαίνει μέσα ο Zinzao. Ο Razork πρέπει να κάνει flash για να φύγει μακριά. Ο Πανούλης αφήνει το slow, έχουν πιάσει τον upset. Και αν πεθάνει ο upset, θα πεθάνει και το game. Οπότε τώρα ο Πανούλης ουλτάρει αμυντικά, φεύγοντας μακριά από το fight, αλλά ο Nagnako θα κυνηγήσουν. Οι δύο Έλληνες βοηθάνε ένα τον άλλον. Μπαίνει μέσα ο Nako. Φλασάρει για να κάνει ούλτα. Δεν πετυχαίνει καλά τον Vladi όπως η σπέτρα. Τον πετάει κάτω. Θα πάρουν ένα kill που είναι ο Vladi στο τέλος. Και βλέπουμε την Vitality να παίζει πολύ καλά γύρω από τον Orianna.
Ήθελες το... Πρέπει να πετύχει ρε φίλε το wave. Πρέπει να πετύχει. Αλλά εδώ δυστυχώς δεν πέτυχες. Γιατί βλέπετε κάνει W και μετά κάνει flash. Οπότε φεύγει από το range και φλασάρει και η Νάμι. Οπότε μετά εδώ είσαι αυτός που κυνηγέται και ενώ παίζουν το κυνήγι σχετικά καλά, ο Βλάντι πιάνεται από το κύμα που το αφήνει slowed. Και ο Πανούλης ουλτάρει αμυντικά, αλλά ουλτάρει πίσω από το Βλάντι. Οπότε ο Βλάντι τώρα γίνεται focus. Και εκεί που θέλει να τον σώσει, δίνει το jump, μπαίνει μέσα ο Νακνάκο, παίρνει κάτι flash. Και σκοτώνει έναν. Αλλά αυτός ο ένας είναι αρκετός γιατί δεν υπήρχαν HP. Έλιο πάμε, δεύτερος δράκος. Objective Sadan. Το παίζεις. Μπορείς να το παίξεις. Oh my god, δεν έχω... Φτάνει, όχι άλλο ένα Κοριάνα. Το fight είναι GG, δεν παίζεται πια. Όχι άλλο ένα Κοριάνα. It's enough. Καλή ιδέα, αλλά η εκτέλεση δεν είναι εκεί. Μπήκε στον Αζίρ που έχει ζώνιας, ενώ ο Κόρκιξ δεν έχει φλάς από πριν. Παιδιά, πραγματικά, αν δεν μπορείς να σκοτώσεις κάτι, σκότωσε την Άμι. Οκ, μπες στην Άμι ρε φίλε, σκότωσε την Άμι. Πρέπει να πάρεις ένα kill με το combo, να παιχτεί το fight 5v4. Α, και έχουν και Mountain Soul, δεν πεθαίνουνε. Με την έξτρα σπίρα δεν γίνεται. Damn! Η Λούλου πήγε έκος. Κάτσε, το έκος of Healer πρέπει να βαράσει να βγάλει value, right? Πώς μας φαίνεται το Innocent του εδώ? Μας αρέσει το έκος of Healer Λούλου. Και όχι Moonstone, αν θες να πάρεις κάποιο buff από εκεί. Sensor στην τελική, έχεις Γιουνάρα. Δεν γυρνάει αυτό, παιδιά. Οι διαφορές έχουν μεγαλώσει πάρα πολύ. Μιλάμε για levels, όχι levels. Και πιάνουν το Βλόσπα. Θα πάρει movement speed, θα φύγει μακριά. Όμως ότι η Λούλου δεν μπορεί να το προκάρει. Δεν έχει κάτι να βαρέσει. Πιο πολύ, ξέρεις, καμιά φάμπα το Ζινζάο. Εμείς δουλεύουμε με το Pixie. Να δίνει στον Upset την Pixie, να βαράει ο Upset, να στακάρει έτσι. Να δούμε πόσο value μπορεί να βγάλει. Κοίτα, εδώ έτσι πως βλέπω το game, νιώθω πως το καλύτερο item μπορεί να ήταν το Redemption. Ο Razork έμεινε πίσω από νωρίς, ρε. Ο Razork είχε μείνει πολύ πίσω στα CS από σε μια φάση που είναι 20 CS πίσω. Τον έκανε πολύ counter jungle ο Linchas και αυτό είναι και το value του Xin Zhao με το Titanic Hydra. Ότι είναι πολύ πιο γρήγορο σε tempo από έναν κανονικό Xin Zhao. Και φαρμάρει τα camps πολύ πιο γρήγορα. Το πήρε και το Blue. Τους πήρανε και αυτό για δώρο. Είναι 3 levels στο jungle, 1 level στο top. Καλό ιδέα, sorry. Όχι πάλι. Εντάξει, άκουμε λίγο, είναι ακίνητος. Είναι ακίνητος. Αλλά έχουν πιάσει το Lospa. Προσπαθούν να φάνε το Human, το Human δεν δέχεται damage, παιδιά, είναι full HP. Εγώ αυτό το λέω, full μπριμπάλι μέσα, φέρνει στρατιώτες. Λοιπόν, ακούστε με λίγο. Idea. Ας δούμε λίγο το fight. Ο Νακ που σάρει ακόμα στο bot lane. Τώρα παίζει για το push, μπορεί να πάρει το plate και μετά να φύγει. Είναι γρήγορος. Γιατί εγώ θα πω, μπαίνει μέσα που παίρνει ο Razork, ο Βλάντι μπορεί να μου πατήσει ulti. Ο άλλος δεν βλέπει. Εγώ θα δοκίμαζα να κάνω ulti knock στον Azir, να του πάρω το ζώνιας και να μην κάνω ulti Orianna. Στην τελική, παραπάνω value θα βγάλει. Έλα, πρέπει να πάρει το kill ο Upset, είναι μεγάλο shutdown. Χρειάζεται gold αυτή τη στιγμή ο Upset. Βλέπει την Άμι, γυρνάει πάνω της. Έχει το Πανούλης από το site για να κόψει τη φόρα που έχουν πάρει οι Vitality για να μπουν πάνω στο AD carry του. Αλλά τώρα αυτός δέχεται ξύλο και δεν είναι αρκετά tanky για να καλύψει για πάντα. Οπότε τώρα πρέπει να κάνει flash, περιμένει πάνω από τον τοίχο και το κάνει, αλλά τον ακολουθούν και οι δύο. Και τώρα ο Captain δεν μπορεί να έρθει στην ώρα του, άρα ο Razork
Είναι αυτός όπου θα φύγει από το wall, δεν θα πεθάνει LOL, οκ. Έρημο. Delete, γιατί κάναμε το μήνυμα. Αλλά ναι, εντάξει, το core Kinami πρέπει να είναι στόχος, παιδιά, πρέπει να είναι στόχος. Τώρα δεν έκαναν Shockwave, τώρα που δεν είχε ζώνιας. Αλλά δεν ήταν εκεί η Οριάννα. Το πήρε, bro! Το πήρε! Ήρθε με teleport το Vlad για να πάρει 1000 gold. Δούλεψε όμως, οκ. Βλέπετε, αυτό εννοούσα πριν, ότι μπαίνεις μέσα, αν ο Azir δεν κάνει ζώνιας, είναι ulti ρε φίλε για spells του Azir. Αν κάνει ζώνιας, κρατάς το Shockwave. Δεν μπαίνεις πια στον Azir. Αυτό είναι πολύ ωραίο play. Έλα, ο Corki δεν έχει flash, παιδιά, ο Corki δεν έχει flash. Κοίτα, ξέρεις ότι δεν έχει ζώνες. 2 ulti knock. Μπορείς να κάνεις δεύτερη ulti χωρίς να έχει ζώνες όλες. Έχεις πολύ πιο μικρό cooldown. Level 15, αλλά πάλι. Απλά ο Azir έχει teleport. Θα κάνει τώρα teleport για να έρθει. Μιλάμε για το Soul. Ο Nock έχει ulti τώρα. Ο Πανούλης έχει ulti και αυτός τώρα. Άρα cooldowns υπάρχουν στον κόρκαρο. Στον κόρκαρο! Δεν τον βλέπουνε. Μπήκαν στην Kinami, έχει ζώνες, μαλάκα, θα τρελαθώ. Κάνανε ulti στην Kinami τώρα που ο Corki δεν έχει χάβει και δεν μπορούν στον Corki να μπαίνουν πάνω στο Linchas. Damage από ό,τι φαίνεται δεν κάνουνε. Ο Άψε στην καλή γωνία, μπαίνει μέσα ο Νακ, δέχεται Polymorph. Πάλι τους πετάει στον τοίχο, το σπίτι μου μέσα. Κλείστε με! Κλείστε με σε ένα ψυχιατρίο. Γιατί θα αρχίσω να φωνάζω πάλι σαν τον τρελό, μπορούν να πάρουν το fight. Νάκο και Humanoid βάζουν τα δύο πόδια σε ένα παπούτσι. Και τους στέλνουνε σπίτι. Ήθελε ulti στον Corki εδώ. Τους παίξανε, παιδιά. Καλός ή κακός η Vitality. Παίξανε καλό παιχνίδι. Τώρα θα μου πεις, οι Fnatic δεν έκαναν adjust γύρω από το πώς παίξαν οι Vitality και το ακούω, αλλά και οι Vitality τα items τους τα είχαν, το split τους το παίξανε, το map τους το μοίρασαν, το top side τους έπαιξε insane, το bot side δεν φάνηκε τόσο, αλλά το top side τους έπαιξε πάρα πολύ καλά. Λένε για το Bumplank και το Bumplank, λέει. Ποιον Bumplank, το Jaxplank. Confused. Λοιπόν, πάρουν Nautilus, εδώ το τελευταίο ban. Μπορεί να είναι Νίκο, αν θέλουν να το βγάλουν από νωρίς. Τι first pick, το Rise. Εκτός αν θέλει να το κάνει counter pick ο Vladi. Γιατί τώρα με το Nautilus ban, ναι, το Νίκο γίνεται πολύ enable. Αν θες να το παίξεις. Και ο Lospa δεν παίζει καλά range supports. Σκέφτεται πάρα πολύ. Μπανάρουνε Zoe. Μπανάρουνε Zoe. Ο Rice παραμένει open. Και είναι ένα pick που είναι comfort για τους δύο παίκτες. Πρέπει να δώσουν στο Razor Καμούμου. Φοβάμαι ότι θα πάρει Wukong και δεν θέλω καθόλου να πάρει Wukong. Να το Rise. Vladi, θα παίξεις κανένα γκάλιο στο Rise, θα βγάλουμε Anivia. Τύπου... AD carry σκέφτομαι. Τι θέλει να παίξει ο Upset. Άξιο, ξέρεις κάτι, πήκαρε το Jarvan. Πάρε Jarvan Anivia τώρα. Και δες το AD carry στο 3, δες θα πάρει στο 3. Όχι. Θα δούμε. Okay. Για να δούμε. Πλά μου φαίνεται πολύ καλό το Jarvan για να έχει mini open. Και δεν ξέρω γιατί παίζει εναντίον του. Κάσιο δεν παίζεται πια, παίζεται, αλλά δεν μπορούν πολύ να παίξουν Κάσιο. Το Anivia είναι πιο εύκολο. Περίεργο draft. Περίεργο draft. Νομίζω αντί για να παίξουν Jarvan, παίζουν γύρω από το Jarvan. Παίρνοντας Zahen για το flex, το οποίο μου αρέσει το Zahen flex.
Μπορεί να παίχτει versus Jarvan και Ezreal preemptive. Οκ. Κάνουν deny την Karma και μπορούν να πάρουν και Tula. Sivir. Και Sivir μπορείς. Αν πάρουν Jhin νομίζω είμαστε ok. Θα μου άρεσε. Δεν θα με χάλαγε το Jhin. Νιώθω ότι αν κάπου μπορείς να χτυπήσεις είναι ένα Jhin AD carry το οποίο δεν μπορεί να σκοτώσει τίποτα. Σε σχέση με ένα Sivir, Karma, Caitlyn Karma θα σε τον πάρει στο lane Sivir Karma που μετά θα είναι πάρα πολύ γρήγορο και αυτό έχει υπερβολικά μεγάλο lane pressure. Εδώ το κακό είναι ότι αν δεν πάρεις range support τώρα θα σου πάρουν range support μετά. Ας τα μπανάρουνε, Αλλά πάμε στην Anivia. Ωραία, αυτό το περιμέναμε. Αλλά βλέπετε τώρα, επειδή έχει το flex, θα χάσει το support, πιστεύετε θα μπανάρουνε Bard Nico. Εγώ πιστεύω το Nico θα φύγει. Το Bard το αφήνω σαν 50-50, γιατί δεν έχει το πιο εύκολο playstyle. Τι θες να μπανάρεις εσύ? Chase? Για τον Νάκο. Και... τι άλλο είναι κακό matchup στον Zahen? Αν θες να βγάλεις ένα ακόμα pick που θα σε ζόριζε να παίξεις Zahen. Νάκο τι παίζει τελευταία, ρε φίλε. Το σκέφτονται πάρα πολύ και βγάζουν την αμπέσα. Παιδιά, ο Νάκο παίζει ό,τι ιστορία μπορείτε να σκεφτείτε στο top. Παίζει τα πάντα. Έχει λίγα games όμως. Και Aurora παίζει, δηλαδή θα παίξει Aurora. Παιδιά, βγάλαν την Nico, ωραία. Αυτό που πήγα να πω. Πήγα να πω ότι αν αφήσουν και την Nico είναι μεγάλο disrespect στο Lospa. Του λένε αδερφέ μου παίξε range, δεν μας ενδιαφέρει. Μην πάρεις κανένα Alistar τρελέ μου, σε παρακαλώ. Τώρα καν οριακά παίζεται και αυτό, θα φάει... Όχι έτσι, είναι αστείο αυτό, please. Δεν μπορεί, παιδιά, ο Lospa είναι melee merchant. Δυστυχώς η Fnatic πήρε ένα support, πήρε Alistar. Πήρε Alistar σε Karma Jhin. Πήρε support που παίζει melee σε ranged meta. Δυστυχώς. Είναι τρελό αυτό. Και είναι μεγάλο κρίμα, γιατί το meta γύρισε πάρα πολύ στο support και απότομα. Οπότε αυτός παίρνει Alistar, παίζει το comfort του και ό,τι γίνει. Και ό,τι γίνει λέει send it YOLO. Μπορούσε να πάρεις Seraphim, μπορούσε να πάρεις Bard, μπορούσε να πάρεις Rakan στην τελική για να παίξεις τουλάχιστον λίγο πιο εύκολα το best yes. Kassanti. Παίζει το Zahen top. Γιατί ακούστε με, παίξει Zahen top και πάρε Jarvan, σε παρακαλώ. Τουλάχιστον βοήθα με το engage. Χρησιμοποίησε το extra terrain με το Anivia Jarvan, βοήθα τον Alistar να κλείσει τα gaps. Εγώ αυτό θα έκανα. Έχουν πάρει Jhin Riser, φίλε, δηλαδή το ζητάνε. Δεν μπορείς να το ζητάνε, πρέπει να το τιμωρήσεις. Μου αρέσει το comp εκτός του Alistar. Μου αρέσει το combo, αλλά ο Alistar δεν ξέρω, με αγχώνει πάρα πολύ. Zahen Kassanti είναι ok. Jarvan στα carries τους είναι ok. Και στην Karma είναι πάρα πολύ καλό το Jarvan. Δηλαδή, Anivia Jarvan είναι ωραίο combo, αλλά το Alistar θα παίξει. Το Alistar μπορεί να παίξει. Παιδιά, πίξ είχες. Αν ήθελες να φάσεις Stomp και μετά να έχεις teamfight, υπερβολικό τώρα, Sona μπορούσες να παίξεις. Κατάλαβες. Ψέματα. Μαλικές λέει. Η Sona θέλει ένα ακόμα melee. Αν είχαν ένα ακόμα melee θα μπορούσε να παίξει Sona. Αλλά έχουν 3 ranged. Θα ήταν πιο ζώρικο. Εντάξει, πάμε να δούμε.
Πάμε να δούμε αν ο Alistar θα κάνει survive το lane, γιατί αν κάνει survive το lane, αν καταφέρουν να παίξουν γύρω από αυτό, έχουμε game. Αλλά είναι αυτό που με τραβάει, γιατί μπορεί να μείνει πάρα πολύ πίσω. Βάλτε τους πόντους σας, ψοφίστε και ψηφίστε για το ποιος πιστεύετε ότι θα κερδίσει. Το Vision είναι πάει 1-1 και μετά ο Πανούλης παίρνει Jax. Ακουστικό. Πάρα πολύ ακουστικό. Ο Ορεινή Μέλισσα γιατί γελάει. Ποιος είναι ο Ορεινή Μέλισσα? The Fnatic early games, that one. I mean, it's not updated, right? We have to wait for Kit Kat. Yeah. Hopefully you've already had your break, because now we're getting it. Πανούλης. Bro, what? Γιατί? Δεν μοιάζουνε καν. They do now have a first dragon. That's true. They're still 12, but the number is no longer 0. So this comes back to my early game concerns, Jack. Πανούλη, gap him. Later on into the game, I see the vision that you're trying Please to gap him. Yeah. My concern comes from the early laning phase, where right Όλοι βασιζόμαστε πάνω σου, Λεβέντη μου. Rice should be able to get the push against the Nivea early. Παίζεις Zahian vs Tank, είναι καλό. Έχουν decent comp. Για να δούμε. Λέω πολλές φορές για να δούμε. And then top lane, I mean top lane's whatever. Unless Knock-Knocko does his Knock-Knocko thing. I mean, the thing is, Astro can farm with Qs, but it is gonna be rough. Να, τώρα αυτό που βλέπετε είναι το unplayable, γιατί δεν μπορείς να κάνεις contest. Is it approved? Γιατί κράζεις Zahian, καλό και το lane. Oh yeah, absolutely. Can we show mid laners to show this? Είναι το καλύτερο laning phase rune, σου δίνει και το scaling με το HP. Wait, let me just get this straight. So Anivia, Yeah. you were so mad that she was a bat. Correct. But she can be an eagle and that's fine. Yeah, because you're still under the bird family. Yeah, absolutely. So it's the fact that it's a mammal that upsets you. What is a bat a mammal? Excuse me? Is a bat really a mammal? What is going on with the Welsh education system? Is You a- didn't know Τι this? σχολιάζουν στο Is a cast. mammal? Yes. I feel like you're lying to Or me. I'm being Ο gaslighted. Κάστερ ο ένας έχει σκαλώσει γιατί του είπαν ότι οι νυχτερίδες είναι θηλαστικά It's a mammal. και τα έχει πάθει όλα. Αλλά για να δούμε αν Doing already. αστόχησαν πάρα πολλά κουμπιά. Ράζορκ! Αυτό είναι πανεύκολο, φίλε μου. Μην το ιντάρεις. Nice! Nice! Σου αξίζει, bro. Πάρε το first blood, respect. El Predicto. Αυτό ήταν predict, παιδιά. Δεν είναι... Το έκανε ταυτόχρονα με τον άλλον. Είναι ξύπνιος. Είναι ξύπνιος να μην κοιμηθεί ποτέ, μακάρι. You needed is a little gank, and that solves all the problems for Fnatic here. As Upset picks up an assist, he has the wave in a very nice Και το wave είναι τέλειο. Απλά τώρα ο Βλόσπα δεν έχει flash, δεν έχει flash και ο Φλέσι. first blood. Μπορεί να ξαναγίνει re-engage πάνω του. About that investment. Πανούλη φάτονα. He's really delayed in the jungle Ουφ. clear. Oh, Knock-Knocko. I mean, the downside Χαμό το for Knock-Knocko, ρε Razzle φίλε. is that a lot of time was spent making this play. Πέρα πάρα πως σκοτώσαμε έτσι, φίλε μου. Κάναμε flash, W πίσω την κάρμα. Χάσαμε το Q του Ezreal που έχασε πάρα πολύ damage. Αλλά εδώ Ράζοκ, δείτε εδώ react. Όχι react, predict. And predicts the flash. That was nice. Ήταν καθαρό predict. I feel like we forgot how good he is. Good job, Eva. That was sexy. Τι παίζει με το that was sexy? That's the Using second sexy. time today. Let's Ναι, γιατί, τι είναι αυτό, sexy. The fact that you didn't know bats were mammals, which confirmed by production, they're mammals. I don't know why I second guessed myself. They don't lay eggs. You thought they were bats? Μας παίρνουν το buff. Oh, hang on a minute. Prizork? Ράζορκ, έκανες ένα καλό ρε φίλε, τώρα γιατί το κάνεις αυτό? Uh-oh, Razork Είπα ένα καλό λόγο. Πέθανε. going in. Και θα δώσει τώρα kill στον humanoid, στον Lynchas. Now Lincess gets the kill back. And all Razork needed was Έχασε το smite, more to be able to flash. δεν πήρε το level That's the cost he paid και όλο αυτό έχει αποτέλεσμα using the flash. να τα πάθει όλα. Lincess both flashing to get that kill, and Lincess got the red buff as well. So Razork is probably second guessing if that bot Έπρεπε να lane το πάρει το is smite, actually έπρεπε να το πάρει worth το it. smite. Well, I think that for his bot lane, it definitely feels worth it, but Lincess Γιατί είχε αυτό getting a στο bit of an auto-attack. edge over his Πρακτικά jungle ο counterpart. Lynchas έκανε smite στο auto-attack Got του back to Razork. full clearing through the jungle. Razork will have to go to Εντάξει, bot crowd and get that. Fortunately, his τα bot μοιράζονται lost τα those crows. gold junglers. Κάνει καλή δουλειά ο Vlad στο mid, επειδή παίζει με electrocute. Τελικά ο Πανούλης μοιάζει με ορεινή μέλισσα, bro. Όχι, είναι μόνο το μουσι. Επειδή έχει αυτό το μουσι που έχει και ορεινή μέλισσα, δεν έχουν καμία σχέση, ούτε μία ομοιότητα. Όποιος το είπε είναι bad take. Just in case you missed it. Yeah. 1,000 gold lead at 14. Definitely won't be repeating that this game.
And one might even question the thought of Vitality to put Nako on a Cassandra pick after that first game. I mean, let's not forget. Τουλάχιστον τώρα πάμε καλά. He did solo kill Meowin twice. Οκ, τουλάχιστον πάμε καλά τώρα. Yeah, so it's he is just a pretty well-rounded top laner, I feel. We'll see what impact he can have because Razork, he was able to get something back. I believe he did steal away those raptors on the bot side, moving now back into his bot side jungle. Of course, there is still. Άλλος το είπε, ποιος το είπε να εμφανιστεί. Θα βάλουμε μετά φωτογραφίες δίπλα-δίπλα. Να γίνει συζήτηση. 5 minutes in, 1-to-1 in kills. Dragon is now alive. And it is in this early portion that we Αυτά είναι που μας ενδιαφέρουν στο stream. Εγώ το είπα first, Bjerg Daddy. Δηλαδή από το όνομα είσαι επικίνδυνος. Πρέπει να μάθω, πρέπει να τρέχω το Ζαχέν που το έψιλον το μ' αρέσει να γίνεται τόσο γρήγορα. Στο jungle παίζει να είναι απαραίτητο mechanic αυτό. Όπα ρε το trade wall, 1,ε, είμαστε σε kill pressure κοντά. Flash, auto, solo bolo. Wait, ο Βλάδι του 2.25 έκανε connect. Περίμενε λίγο, κάναμε connect. Γαμώ το σπίτι, πέθαναμε πρώτο όμως. Ο Βλός παυτεί. Πήρε και το kill ο Κάρζι και τώρα ο Κάρζι είναι μπροστά στο gold. Αλλά δεν πειράζει, το solo kill στο mid είναι πιο σημαντικό. Το χρειαζόταν, παιδιά, ο Βλάδι το χρειαζόταν αυτό. Να τονωθεί λίγο το ηθικό του. I mean, it's one of those things where every time Fnatic gets something, Lintus is getting something back for. Λίντσα στο 1-0-1, ο Razork πρέπει να πάρει 6 να ξεκινήσει να δημιουργεί κι άλλα plays, να τιμωρήσει τα flash που δεν υπάρχουν π.χ. στο mid. Εδώ αν ο Razork πάρει 6 τώρα, μπορεί να πάει να καρφώσει ulti στο mid. Η Anivia έχει 2 spells που κόβουν το ulti, για ακόμα και με το wall μπορεί, του Rise. Έτσι πάει το lane στο top. Φαντάζομαι για αρχή... Περίμενε. Περίμενε γιατί ο Νάκ πήγε να το παίξει πολύ επιθετικά. Να σου πω δεν το έχω δει πολλές φορές γιατί ο Cassandra δεν είναι κλασικό tank. Σίγουρα έχει pressure πάντα για να πάρει kill νωρίς. Αλλά και ο Ζαχέν δεν είναι το καλύτερο early game pick. Ο Ζαχέν θέλει να παίξει χαλαρό παιχνίδι μέχρι να βγάλει τα items του και να μπει στα fights. Έτσι να πάει ο Νάκο G2. Αν ο Broken Blade φελάρει και φέτος πιστεύω ότι G2 θα κάνουν offer. Τώρα αν πάει είναι άλλο θέμα, αλλά εξαρτάται από τον Broken Blade. Razork, flash ultimate, σε παρακαλώ. Μέσα στο tower. Δεύτερο first Drake. Βελτιώνονται, αλλά σε αργό ρυθμό. Κοίτα, με αυτό το ρυθμό βελτίωσης η Fnatic, στο επόμενο split θα είναι φωτιά. Both junglers on the bottom side of the rift could mean that they're looking for a play, but look at all this vision that's littered around. Μου κολλάει ο Νάκος στην G2, για ποιο λόγο? Μπορεί να φυλάρει κάθε ρόλο, παίζει tank, παίζει carries. Ωραία κύριε, τουλάχιστον ο Razork πήρε δράκο, έκανε counter jungle. Το βλέπουμε ότι είναι πίσω στο gold, αλλά πιο σημαντικό είναι ότι έχει το objective. Και θέλουμε και τον δεύτερο δράκο για να αρχίσουμε να πουσάρουμε μετά αυτό το lead. Το stacking. Να δούμε ποιον θα παίξει με τους GX. Πολύ deep δεν είναι αυτό το counter jungle. Ο Λίντσας τι κάνει? Πάει στα grabs, αλλά αν δεν πάρει και τα camps ενώ παίρνει τα grabs, πάλι πίσω είναι. Εδώ ο Razork πρέπει να κάνει κατευθείαν cross. Όχι, έχουν κατεβάσει 4 άτομα bot. Έχουν κατεβάσει την αρμάδα bot. Το παίζουμε ok. Το flash του Alistar ήταν πάρα πολύ καλό για value. Και ο Razork θα πάρει το kill. Μη, θα πεθάνει ο Alistar! Το πιστεύω. Bro, δεν παίζει το... Δεν ήταν καν worth αυτό. Δεν ήταν καν worth αυτό, όχι. Δεν ήταν καν worth αυτό. Γιατί τώρα οι άλλοι πήρανε camp στο top side, Void και kill στον Jhin. Και εσύ χάλασες Summoners. Γενικά το dive ξεκίνησε λίγο άσχημα, γιατί ο Jarvan έκανε ξεριούλτη την κάρμα, δείτε. Έκανε ξεριούλτη κάρμα εδώ και να της πάρει το flash. Και τώρα εντάξει, καλό το re-engage από το flash, καλά το παίξε με το flash για να πάρουν το kill. Αλλά δείτε εδώ, αλλάζει το aggro, πεθαίνει το minion, τρώει tower στο το Razork και μετά το αλλάζει. Τον εγκατέλειψαν όλοι.
Τον εγκατέλειψαν όλοι. Πίστευα ότι προλάβαινε, δεν ξέρω τι πίστευαν. Αλλά πήρε το kill ο Τζιν, ρε παιδιά, αυτό είναι το τρελό, ότι ο Τζιν έχει 2 kills. I mean, and Jun had his fair share of upsies too. Anyway, maybe that's what you need to be good support, to be honest. Oh, absolutely. Εγώ σας λέω, οι Fnatic δεν συνεννοούνται σε κάποιο σημείο, το βλέπετε. 2 minutes now until the Infernal Dragon. Knock-Knocko. He does have a 20 CS lead, by the way. Υπήρχε ένα μικρό σταματάκι εδώ, ένα μικρό κενό. Το πώς, γιατί μείνω με 20 CS πίσω στο top, τι έχασα. I need to know what they're feeding Knock-Knocko. Like, how does he keep doing it? Κάτσε ρε φίλε, πριν ήταν 56-56. Και τώρα είναι 25 CS μπροστά. Και απλά πάει και να πάρει solo kill, θα μπει μέσα από το tower. Όχι, αλλά έχει το wave στην πλάτη του. Έχει turbo καλό wave, νομίζω. Δεν ξέρω αν το χάλασε τώρα με αυτό που έκανε, γιατί παίζει να το χάλασε. Έκανε damage με το μικρό Thornmail και το τράβηξε μαζί του. Αλλά είχε frozen wave. Έβγαλε Thornmail ολόκληρο. Και είναι καλό το Thornmail εδώ. Είναι versus Zahen, Zarvan, Ezreal. Είναι αρκετά value item. Incredible performance from Knock-Knocko in the series. Definitely true. Fnatic trying to fight back by continuing to go bot. Ο Zahen θέλει σίγουρα το Trinity. Και θα δούμε για το δεύτερο item μετά. Κατεβαίνουνε bot, τώρα που δεν έχουνε Sams. Λόσπα καλά το παίζει τέλεια, φίλε. Double combo. Δεν έχουν ακόμα όλα τα spells και να πεθάνει ο Lost παίρνει double kill. Και παίρνει ένα ο Vlad και παίρνει ένα ο Razork. Ο Upset είναι με 5 assist, πόσες, 4. Είναι με 4 assist. Αλλά αυτό έτσι παίζονται ρε φίλε. Γρήγορα, για να μην χάσεις πάρα πολλά waves, για να πουσάρεις wave, για να κάνεις deny λίγο gold. Ο Razork δεν είχε combo, γιατί πέρασε τον τοίχο με το combo. Και τώρα αυτοί κάνουν 3-man top lane. Πάρα πολύ γρήγορο react, είναι πάνω ούλη που δεν έχει ult, θα πεθάνει. Το kill το παίρνει ο Linchas και ο Ryze ανεβαίνει πάνω κάνοντας τον Ghost και το Realm Warp για να πάρουν πάρα πολύ γρήγορα στο rotate. Αλλά αυτό είναι και δράκος, τουλάχιστον τώρα και οι δύο ομάδες ανταλλάσσουν κάτι. Παίζουν το game. Ο Knock-Knocko είναι 1000 gold μπροστά, είναι 40 CS μπροστά. Είναι ωραίος ο Knock-Knocko, παιδιά, είναι πάρα πολύ επικίνδυνος. Αν πάρει το tower, το gold που θα βγει μπροστά, δεν ξέρω αν πεθαίνει ο Cassandra. Εντάξει, έχει 2 plates, έχει 2 plates. Τους δράκους θέλουν τώρα. Όχι, θα το βγει πάλι μπροστά από το tower, δεν τον αφήνει να περάσει. Οκ. Στο πρώτο πως πήγανε, ήταν winnable το πρώτο, αλλά είχαμε κακά teamfights. Να βγει και YouTube για όσους το χάσουν. Παιδιά, πιστεύω πως η Vitality ήταν καλό match-up για την Fnatic στο bot side, αλλά οι Fnatic θα προτιμούσαν οποιοδήποτε άλλο side στο top. Δηλαδή, θα προτιμούσαν να έχουν αντίπαλο τον Tracing ή τον Lot. Για να είναι πιο συνεπιμένο και το game. Γιατί σας το είπα από την αρχή, σήμερα το game δεν ήταν στον Πανούλη, ήταν στους υπόλοιπους να αποπάρουν. Ο Upset και ο Vlad όμως τώρα δεν είναι άσχημα. Δεν είναι καθόλου άσχημα. Ο Vlad είναι στο 2-0-1. Aggressive puts by Seraphs, δεν πάει με το Malignant build. Δεν έχει πάρει kills όμως το Ezreal. Να το πούμε και αυτό, ότι ο Ezreal δυστυχώς χρειάζεται και άλλο gold που δεν έχει πάρει από κανέναν. Το smite πάει στον Linchas, είναι πολύ καλός με τα smite του, είναι locked in και τώρα θα πετύχει και με το chain του και θα κόψει το Razork. Ανοίγει το sniper. Ο Flash εδώ με ένα mantra Q μπορεί να αφήσει slow στον Lost που έχει ανοίξει το unbreakable, αλλά μια χαρά φαίνεται να τον σπάνε. Ευτυχώς το περπατάνε. Δεν πήραν το red, αλλά δεν έχασαν και κάτι έξτρα εδώ. Ενώ ο Vlad είναι μόνος του. Θα τον προσέξουμε λίγο. It was Lince that got the red buff at the end of that play. But you can see that again. Oh. Now Lince wants to keep it going, try to get enemy red buff as well. And Lospo is coming though with the Hextech portals. Θα το πάρει και το δικό του red. Και το red που πήρε ο Lince και το red που θα πάρει από τον Razork. Για να δω. Όχι, το πήρε ο Razork. Το smite-αρε. Και μετά στάκαρε και το smite του.
Οπότε αυτά είναι καλά για τους Fnatic γιατί θέλανε το XP. Θα ήταν πολύ μεγάλη διαφορά. Ενώ ο Nak στο top πιέζει με το 2v1. Έχει πάρα πολύ armor. Άρα όταν βλέπει αυτά τα targets μπορεί να τα τανκάρει. Δυνατό το Κασάμπτι. Πολύ δυνατό ρε φίλε. Και θα είναι αρκετή ανήβια τον Daivari. Έχει ulti, δεν πεθαίνει. Right? Εκτός να τον φλασάρει κάτω από το tower. Εδώ δεν ξέρω αν πήγε να το ψαρέψει το flash, γιατί έκανε το Q σαν να πάει να φλασάρει. Αλλά δεν έχει flash ο Πανούλης για να το κάνει. W έχουμε να τον τραβήξουμε πίσω πάνω στο Razork. Γιατί αν τον βαρέσει το πέρα ο Πανούλης, παίρνει άγκρο από το tower. Αλλά shutdown. Δεν έχει καν shutdown. Δύο items, χωρίς μπότες. Εντάξει, εδώ έχουμε Trinity στο back, είναι πολύ φθηνό το build του Cassante. Στο mid lane σιγά σιγά κλείνει το Seraph, στο bot lane κλείνει και το άλλο tier. Τα tier items έχουν τρομερό gold value λόγω του stacking τους. Οπότε το gold που βλέπουμε, εντάξει, έχει και ο άλλος tier item, αλλά στο bot δεν υπάρχει και τον Jhin. Άρα όταν δούμε το mana mune στον Ezreal είναι σε καλό σημείο. Παιδιά, τώρα βλέπετε αυτό το game. Migger versus του Nak δεν νομίζω ότι κάποιος τον έχει κερδίσει στο lane. Τον Mirwin τον πήγε 0-4. Ενώ ο Mirwin έπεσε counter pick. Δηλαδή, καταλαβαίνετε ότι ο Nak τα κερδίζει τα lane. Είναι ο καλύτερος laner. Είναι καλύτερος από τον Κάνα στο lane. Οπότε μην κρίνουμε από αυτό το lane. Είναι too strong αυτός. Versus BB, κάτσε να σου πω. Αν μπορώ να το βρω στα γρήγορα. Razork. Είμαστε στη λάθος της πλευρά, λέγεται. He's the CEO. Yeah. He comes in the room, you just laugh. Whatever his joke is, you laugh. Γιατί μπορώ να πω στο side. Δεν μ' ανοίγει το side, ρε, αν μπορείς δες το λίγο. Θα πάρουν και το Scuttle. Είναι level diff στο jungle. Είναι πάνω σε Aatrox, όπου ο Aatrox μπορεί να χρησιμοποιήσει το level lead. Τουλάχιστον 3 kilo Razork, να κρατήσει λίγο μέσα στο παιχνίδι να βγάλει cleaver. Και ο Jhin πηγαίνει με το... Εντάξει, δεν είναι κακό. Επειδή έχει βάλει το Storm Razor, είναι Storm Razor Rapid Fire Fleet. Προκαλεί όλα τα effect. Okay, I'm counting. We've hit 1 Q out of the 40 necessary. Oh, that's an auto. The HP bar is still full. Still full. Well, Nako gonna drop the Herald so he can ride into the team. That's psychotic. Okay, ρίχνουν το Herald. Τους μαζεύει δύο στον τοίχο. Προσπαθεί ο Vlad να κάνει damage με το magic damage, αλλά μπαίνει ο humanoid πάνω του. Και μετά ο Nako παίζει ξύλο με δύο άτομα και κερδίζει. Ενώ κυνηγάνε τον humanoid, αυτός μπορεί να παίξει το fight. Έχει HP για να φαϊτάρει, ενώ ο Πανόλης μπορεί να χάσει το passive. Αλλά μπορούμε να παίξουμε γύρω από το passive. Το έχουμε δύο revives. Το ένα θα ζήσει, το δεύτερο παίζει, παίρνουν πάνω στο Lynch, στο ulti του Ezreal, κάνει πάρα πολύ damage, μετά κυνηγάει. Μίστηξο τσε μίστηξο, δεν μπορούν να πάρουν kill. Και τα δύο revive τους κρατάνε ζωντανούς, αλλά δεν σκοτώνουνε ρε φίλε, δεν πήραν ούτε ένα. Αλλά δεν χάσαν και κανέναν. Ήταν τρελό fight, γιατί το αυγό και το passive Ζαχέν τους κράτησαν μέσα στο game και μπορούν να παίξουν για το soul point. Ο Nako έρχεται με κέφια, αλλά και ο Vlad είναι full HP εδώ, μπορεί να πιάσει τον Κάρζι. Combo, nice ρε Vladi, big Vladi. Θα πάρουν kill, αλλά θα σκοτώσουν κιόλας, είναι κάτω ο Razork. Ο Πανούλης προσπαθεί να παίξει το fight, αλλά πιάνεται και ο ίδιος. Και no upset θέλει να κάνει damage, το armor που έχει ο Nako τον μπλοκάρει από αυτό. Vladi πετάει το stun, πετυχαίνει το support, επιτίθεται στον Nako, αλλά αυτός έχει πάρα πολλά resistance ακόμα και χωρίς magic resist είναι tanky. The Anivia doing so much work in the river there, finding the kill onto Kazi, slowing Nako and Linsis down. Είναι καλά τα fights, είναι καλά τα fights. Εδώ σκότωσαν το Razork, πήραν το smite. Ωραίος ο Vladi, ο Vladi παίζει game. Γιατί εδώ δείτε πως κάνει pick τον Κάρζι. Up, κλείσει τον δρόμο. Αλλά έχουν αφήσει τον Razork μόνο του μέσα στο pit. Και τώρα κάνουν flank στο mid, κάτσε Nako, μήπως το παράκανες.
Όχι, μας έπιασαν root. Μας έπιασαν root και παιδιά δεν έχει dash νομίζω. Ο Άλιστερ προσπαθεί να κάνει cover και το ulti του γι' αυτό. Αλλά πιάνεται ο ίδιος και μετά ο Νακνάκο τον τραβάει. Εδώ ο Βλόσπα πεθαίνει για τον upset. Και θα δώσει το πρώτο kill. Για το πρώτο kill του Νάκο. Nako is a one-man army in this game, absolutely carrying Vitality through the finish line. Man, what a performance! Είναι παντοδύναμο το Κασάντε τώρα. Αλλά το προηγούμενο fight ήταν top. Ήταν top. Ο Ζαχέν πότε σπαϊκάρει, τώρα θέλει 3 items στο Death Stance. Αν και το fight πριν δεν ήταν άσχημο. Το fight παίχτηκε. That tower is still pretty damn healthy. Vitality holding on to a 4.3k gold lead. Okay, and I will say, we brought this up when we Ο talked about Σόλκι παίζει το Κασάντε, πρέπει να έχεις δάχτυλα, είναι δύσκολο pick. Είναι πάρα πολύ δύσκολο pick. Η κακή Κασάντε είναι χάλια. Αν και παίρνουν φάση στον Nexus που σπάει, περιμένεις φίλε, 50 δεύτερα death timers και μετά πουσάρεις. Τα fight είναι στα objectives, όπως και πριν που τους φόρσαρες να έρθουν στο δράκο τείχος. Αλλά ήθελε στο δράκο, αν έπαιρνε στον προηγούμενο δράκο, ήταν αναγκασμένοι να σε φαϊτάρουν σε κάθε δράκο που βγαίνει. Πέρμα. Βλάντι, σε παρακαλώ, δείξε μου ότι θα πας τρίτο. He's a flip-flopper. He reminds me of Raz. That's what I'm thinking. Ότι αυτά τα towers του μας βοήθησαν πάρα πολύ εκεί. I can already see Raz tweeting at me right now. How dare you? Raz is a flip-flopper. I ain't no flip-flopper. Uh-oh, Razork. Δεν έκανε buffer το combo. Και τώρα τον έχουν πιάσει. Ήθελε buffer το combo, είναι δύσκολο. Αλλά θα χάσουν Baron. Και εδώ το game γίνεται τώρα unwinnable. Fuck. Μπορούν να το παίξουν 5v4 σε κάποιον κόσμο, γιατί ξέρουν ότι αν δεν το κάνουν contest θα χάσουν όλη τη βάση. Οπότε πάνε να φαϊτάρουν έτσι, γυμνή ρε φίλε. Μπρει μέσα ο Άλιστερ, κόμπο στον Λίντσας. Η Ανίβια θέλει να πάρει space, αλλά βλέπουν τον Humanoid και ο Humanoid έχει πάρει ghost αν ήταν καλά. Και είναι πίσω από την πλάτη τους, κρατάνε το aggro. Δεν έχουν αφήσει το aggro μέσα, πρέπει να μπουν μέσα στο pit. Κάνουν engage στον Karzi. Το damage πάνω του είναι πολύ, μπορούν να πάρουν το kill, το fighter 4v4 και μετά ο Πανούλης θέλει να παίξει με το passive του. Το Στακάριλα το έχει για να πάρει revive. Το καητάρει ωραία να μπορεί να χάσει τα stacks. Και αν χάσει τα stacks μετά θα είναι dead. Όχι for fun dead. Ο Λίντσας το παρακάνει. Οκ, μπορεί να κάνει μεγάλο mistake, αλλά θα πάρει το kill. Και από ό,τι φαίνεται δεν έχουμε damage να κάνουμε πάνη. Ο Νάκο πέφτει κάτω, έχουν πάρει το shutdown. Και ο Λίντσας είναι ο επόμενος στόχος. Είναι κοντά στο tower, πρέπει να πάρουν τώρα το mid wave και να πουσάρουν. Πήρανε 2 kills τουλάχιστον. Ωραίος ο Βλάντι, πάει Λιάντες, πάει damage, θέλουμε damage. Καλό 5v4 contest όμως. Παρότι ήταν καραμπάρον, ήταν 4. Εδώ το πρόβλημα είναι ότι ο Άλιστερ τελειώνει το ulti. Αλλά μετά παίχτηκε ok. Τον λοκάρουν το AD carry, ο Πανούλης παίζει με τους δύο. Τους καετάρει χωρίς να χάσει passive και χιλάρει και από εδώ, ήταν καλό. Και είναι και το flash του Humanoid, το πούμε και αυτό. Flash! Πέθανε φλέση. Πέθανε φλέση. Πανούλη μπες μέσα στο pit. Δεν είχε έψιλο μάλλον. Αλλά σκοτώρουνε και το παίρνει το Ezreal. Επιτέλους, δεύτερο kill στον Ezreal. Έχουν Baron, η Ανίβια, οι δυνατότητες τους το να κάνει wave clear έχουν πέσει κατά πολύ λόγω του Baron. Αλλά μήπως μπορούμε να πάρουμε Δράκο. Δεν μπορεί να πάει ο Rise και ο Βλάντι τον πιέζει, κάνει flash στα μούτρα του Φάτονα. Ναι ρε Βλάντι, ναι ρε Βλάντι. Πάμε λίγο ρε boy. Ο άλλος γιατί κάνει 5v1. Γιατί ο Κασάντε κάνει 5v1 casual και φέρνει τον Jarvan μέσα. I'm gonna lose my mind. Ο Λος πάνε μέσα στο pit, το smite το έχουν πάρει. Ο Έμπειρος προσπαθεί να κάνει damage στον Λίντσας, αλλά αυτός δεν πέφτει, παιδιά. Απλά χιλάρει. Και ενώ ο Πανούλης καρφώνεται με το passive και χιλάρει όσο μπορεί, τώρα ο Βλάντιμπερ μέσα στο fight. Το στάνα στο χ. Ο Λίντσας κάνει νόκα, πιάνει τον Βλάντι και τον κάνει αυγό. Ήρθε η ώρα για το Kinder έκπληξη, όπου δεν θα προλάβει να σηκωθεί γαμό τον Νάκο, παιδιά. Αχ ρε φίλε, και ο Βλάντι το παίζει το game.
gets Razork out of the pit and secures another Drake for Vitality when it looked so Ο άλλος μπήκε μέσα στο pit μόνος του. Τον έβγαλε ο Κασάντε με ulti, μωρέ. Τον Razork. Θέλω replay. Και βλέπω το solo kill στο top και λέω εντάξει solo kill, Draco, solo point, φύγαμε. Big κούρβα. They're looking to get eliminated in playoffs against Vitality. It's a 4 versus 2. Like, how are they Τι έπαιξε, ήτανε clean, ήτανε clean. Και τώρα δεν έχει σημασία ρε φίλε αν ήρθε ο Vlad, γιατί ο Vlad έχει παίξει το flash του top. Έχει κάνει ό,τι είχε να κάνει στο top lane. Εδώ προσπαθεί να μπει μέσα στο fight να καητάρουν και μετά ο Lynch σας κάνει πολύ ωραίο Q-flash σε φάση το range ήταν άδικο. Γι' αυτό πως έκανε παραπάνω range από ό,τι πρέπει το flash. That was aura, by the way. That was aura. I'm going. Look, I snipe. Absolutely was. The flash Q was... It's important, like a lot of credit, of course, to Nako, but Linces right by his side, level 15. Ναι, μπορούσανε, εφόσον ερχόταν ο Vladi, να μην κάνουν commit στο Δράκο, να τον τραβήξουν πίσω τον Δράκο, να τον τραβήξουν εδώ και μετά να έρθει ο Vladi, να είναι safe, αν μπει μέσα ο Νάκο, το γυρνάνε. Αλλά ήταν πολύ μέσα στο pit. Σκερόμπλε δεν είναι πρώτο split, είναι δεύτερη χρονιά του είναι, έπαιζε και πέρσι. Είναι θέμα το Aatrox, τώρα είναι θέμα όλοι τους, δεν είναι κάποιος που δεν είναι θέμα. Have we seen this before? Right, that's a riot in all caps right now. Should have played safe, bro. Yeah. Αχ ρε φίλε, και ο Vladi ξύπνησε, δηλαδή βλέπουμε το καλύτερο game του Vladi στο τελευταίο τους game. Regardless, again, silver linings, bronze linings, iron linings, whatever we want to call it for Fnatic. We've seen what a good fight can look like. It just feels like it's getting further and further away. Also, no one has built. Εγώ θα το πω και χθες που ήθελα Game 3 και σήμερα που θέλω Game 3 σε αυτές τις σειρές δεν μου το δίνουνε. Λες και μου κάνουνε νάζια είναι. You can see that upset does do some damage. I was surprised there that upset was the one who dashed over the wall and not Razork. Αλλά μπράβο, εγώ θα πω μεγάλο μπράβο στον Lynchas, γιατί ο Lynchas είναι αυτός που παίζει με τον έμπειρο jungler. Είναι αυτός που θα έπρεπε να μένει πίσω από τον Razork και ο Razork να κάνει τα plays, αλλά ο Lynchas έχει παίξει πολύ καλά. Θα τον βουτήξουνε, πιστεύω ότι τον έχουνε. Πετυχαίνουν μερικά κουμπάκια, αλλά δεν είναι αρκετά. Γιατί ο έμπειρος, είπαμε, δεν έχει ακόμα damage. Θέλει να βγάλει death stance και να γίνει αυτό το sustain frontline. Ο Vlad έχει 3 items, έχει βγάλει penetration, δυστυχώς δεν έχει items ο upset. Θέλει last whisper, έχει σελίδας που να τα λέω. Ωραία, πάει για Sojin. Αλλά μέχρι να βγάλει Sojin είναι και Ezreal, το damage του Ezreal τώρα πάνω σε έναν Cassandra είναι χαμηλό. Αν δεν παίξεις Fnatic ποιον θα διώχνες. Φίλε, ξαναλέω με αυτά που είπα για το coaching staff, τώρα δεν ξέρω τι να πω για τους παίκτες. Αν δεν υπάρχει καλό staff από πίσω να τους βοηθήσει, τι φταίνει τώρα οι παίκτες. Καταλαβαίνω ότι παίζουν άσχημα και κάνουν τρολιές, αλλά δεν έχουν κατεύθυνση. Μια ομάδα χωρίς κατεύθυνση φαίνεται cooked. Ο Razork σήμερα π.χ. δεν είχε κακά early games. Τουλάχιστον έβγαλε ganks, πήρε kills, πήρε δράκους, κάτι έκανε. Αλλά μετά δεν είναι μόνο coach, είναι όλο το staff. Οι Fnatic δεν έχουν staff από πίσω. Ένας coach πρέπει να βοηθάει την ομάδα όχι μόνο με τα drafts, με τα reviews. Okay. Πρέπει να έχεις positional coaches που θα βοηθάνε τους παίκτες προσωπικά. Πρέπει να έχεις ψυχολόγο που θα βοηθάνε. Όλο αυτό είναι staff από πίσω. Οι Fnatic έχουν 2 άτομα. Και ο ένας δουλεύει πού και πού. Που δεν γίνεται ένα άτομο να κάνει τα πάντα για μια ομάδα. Δεν γίνεται. Tower, big. Ό,τι μπορούμε να πάρουμε τώρα, φίλε μου. Ό,τι μπορούμε να πάρουμε. Ωραία, τον βαράνε. Το θέμα είναι πως έρχεται από πίσω ο Humanoid και μετά ο τείχος δεν τον μπλοκάρει. Αντιθέτως τον φέρνει ακριβώς και επιθέτει για να κάνει damage πάνω στον Vladi. Ο Νάκο μπαίνει μέσα, σκοτώνει έναν, μπορεί να πάει για τον Vlad, αυτός κάνει flash και μετά πιάνει το Razork που κάνει το δικό του ulti και κάνει κόμπο μακριά για να φύγει, αλλά
Ποιος θα κερδίσει είναι η ερώτηση. Λίντσας, η απάντηση είναι πίσω από το τοίχο και τους αφήνει όλους με πάρα πολύ low HP. Όσο ο Rise κυνηγάει τον Πανούλη και του λέει φύγε από το lane μου. Η αλήθεια είναι πως ήταν στο lane του και πρέπει να φύγει από εκεί. Πώς μας βρήκανε, ρε. Τρώμε και αυτόν. Ένα. Εντάξει, καλά είμαι. Ακούγομαι. Τι κάνει ο Νακνάκο, ρε φίλε, είναι τρεις. That'll slow him down, but for how long? Level 17 on the Kazante. The dragon started off. This won't be soul, but it'll be 3-4 vitality. And it feels like Πήγανε soul point με τρεις καλούς δράκους. Με τρεις πολύ καλούς δράκους πήγανε soul point. Σκυρόπουλε, αυτό ρε φίλε τώρα να το στείλει κανείς στη Riot, θα ζήσει στον Νακνάκο, θα πει nice. Πώς κάνω delete το message. Mods! Δεν μπορώ να σε κάνω delete το message, θα σε κάνω ban και unban. Όχι, κάποιος το έκανε. Thank you. Κασάντα, ρωτήσω το τρώει ζημιά, είναι κάποιο είδους bug. Δεν τρώει, φίλε, πού. Είναι immune. Φίλε, ισχύει, αλλά τώρα ξαναλέω, είμαστε co-stream. Αν στείλουν κάτι τέτοιο που λέει viewer, που είναι VIP, έναν παίκτη έτσι. This Baron should be enough for vitality to break into the base. Look at bot lane, look at bot lane. Yup. Look at bot lane. Bam! Δύο plates. Και μετά... Θα πεις το εννοούσα με την καλή έννοια. Ποια είναι η καλή έννοια, bro? Παιδιά, τι μπορούμε να κάνουμε εδώ? Ο Βλάντι κάνει damage. Ο Βλάντι είναι μια ζωντανή απειλή, ρε φίλε, το πολίτη της ελευθερίας. Αλλά πώς μπορούμε να πάρουμε το play? Μπρι μέσα τώρα και πιάνουν τον Κάρζι. Ο Πανούλης ακολουθεί. Θα πεθάνει ο Κάρζι σίγουρα. Και μετά ο Νακνάκο είναι μέσα στο κύμα. Θα πεθάνει και αυτός. 2 kill για τη Fnatic. Ο Rise είναι ακόμα top lane. Και ο Razork ψάχνει πώς μπορεί να παίξει τη συνέχεια του fight. Δεν έχουμε objectives. Δεν έχουμε objectives. Παιδιά, από πίσω μου είναι green screen. Λέγε. Θα πεθάνει κιόλας ο Γιώργης. Τσιουκ. Combo. Πέθανε. Πήρε flash όμως. Ακούστε με λίγο. Πολλοί θα πείτε Razork νουμπά. Πήρε flash. Πάμε ρε Βλαδίμηρε. Ένας εσύ και όλοι τους. Α, είναι και ο Άψετε και δεν τον είδα. Προς, σε παρακαλώ, πέτυχε κάτι. Ο Βλόσπα είναι, παιδιά. Το GA, το GA! Ο μπρο μου νόμιζε πως είναι στην Κίνα και είναι ιερό ζώο και δεν τον αγγίξουνε. Και όρθα του κάνει και του κάνει one shot. Yo! Όχι ρε φίλε, έκανε one shot. Πανούλης ξεφεύγει από εδώ κάπως. Teleport on the spot. Oh shit. Μας ξέρει ο Νακνάκο. Μας ξέρει ο Νακνάκο. Είναι κρίμα γιατί πήραμε kill σε κάποια φάση. Πήραμε kill σε κάποια φάση και μετά πάλι προσπάθησαν να το κερδίσουν με αυτά τα kills, αλλά δεν μπόρεσαν. Νακο! Καλό! Αλλά είναι, ξέχασα ότι είναι Κασάντε. Ξέχασα ότι είναι Κασάντε και το Κασάντε δεν πεθαίνει. I mean, I'm constantly trying to find bright sides for Fnatic, and hey, that's 4 items and a QSS now finished for upset. The Void Staff completed for Vladdy. Every kill that they get is a shutdown, which is a huge investment. Πήρανε κάποια gold. Ο Vlad είναι σχεδόν full items. Παιδιά, το game έχει στολάρι. Με κάποιο μαγικό τρόπο έχει στολάρι. Κατάφερε να φτάσει σε σημείο που μπορεί να έχουν damage.
I agree. This Knock guy is indeed quite good. Now, Hextech Drake spawning in 50 seconds. That would be the nail. Βλάντι καπελάκι ή ζώνιας, καπελάκι ή ζώνιας. Τι θέλουμε? Θέλουμε extra damage, θέλουμε να κάνουμε ulti και ζώνιας, τι από τα δύο? Secure that Hextech soul, so you see Fnatic, they know it. They want to get full priority here. Force Vitality out, get full control of this dragon. And get a good team fight to Okay, get here we them go. back Let's in see how this much game. damage Upset can do to Knock. Που έχουμε... Πω, δεν τους κάει τίποτα. Who's taking more Okay. damage? Yeah. Again, no Δεν τους healing κάει reduction. τίποτα. Δεν πετυχαίνει και κάτι, Oh dear. αλλά δεν τους κάει και κάτι. Right, so you gotta be careful. Παιδιά είναι soul. Fnatic are Είναι soul σε 22. This is so tense. Emperos is losing the trade to the jungler. That's not a good start. Vladdy just trying to clear the midwave. Now, Όχι, ο Lindsay είναι level 18. menacingly, and as we've learned, that's Είναι level 18 Aatrox με πάρα πολλά items. Και ο Βλόσπα χάνει το μισό του HP. Χάνει παραπάνω από το μισό του HP. Κλείνουν τον Lindsay, τον έχουν πιάσει Stanberry μέσα όμως ο Νάκο τον πετάνε μακριά. Μπορούν να πάρουν τον GA με λίγα ακόμα ότολα. Χιλάρει πάρα πολύ. Αυτό το Aatrox οριακά χίλαρε 1000 HP με μία φάπα. Και μετά κόβει και τον Razor. Μπορεί να κόψει και τα κεφάλια των Fnatic. Και δυστυχώς η στιγμή έφτασε. Μία στιγμή την οποία θέλουμε να αποφύγουμε. Αλλά δεν μπορούμε. Είναι η στιγμή όπου η Fnatic είναι εκτός playoffs από πάρα πολύ νωρίς και δεν θα τους δούμε αύριο. Ο Razor πεθαίνει από τα minions, η Karma σκοτώνει, παίρνει τα credits. Ναι ρε, έχει 4 items, Sterax, full heal, death stance, δεν μπορείς να τον σκοτώσεις. Ήτανε Vladdy και 4 άτομα που δεν έκαναν damage, ήτανε Vladdy. Fuck! Δεν ξέρω, αυτό από τη μία κακό, από την άλλη η Fnatic έχει χρόνο να κάτσει να μιλήσει, να δει τι μπορεί να κάνει. Γιατί η Fnatic πρέπει να κάνει πράγματα και η Fnatic πρέπει να αλλάξει το πώς παίζει, πρέπει να αλλάξει το πώς είναι μέσα στο Rift και μέχρι το επόμενο split έχει χρόνο. Έχει 1,5 μήνα εκτός